Ευλογητός ο Θεός ημών, πάντοτε νικιαί και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα σοι ο Θεός ημών, επίσημο δόξα σοι, βασιλεύ ουράνιε παράκλητε το πνεύμα της αληθείας, ο παντακού παρόν και τα πάντα πληρών, ο θησαυρός των εναυτών και ζωής χορηγός, ελθέ και σκήνωσον εν ημίν, και καθάρισον ημάς πάσχη ρήτους, και σώσον εγκαθέτας ψυχάς ημών. Αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος Θεός, Άγιος Αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος Υιός, Άγιος Αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος Υιός, Άγιος Αθάνατος ελέησον ημάς. Παναγία Τριάς, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και ειν και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς. Κύριε ελάστου της αμαρτίας ημών, Δέσποτας υπόζητος ανομίας ημίν, Άγιε επίσης και Υιάς της ασθενείας ημών, ένε και του ονόματός σου, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και ειν και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ορθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρκον ημών των επλούσιων δώσει μη σήμερα και άφηση μη το οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφήνουμε τους οφειλέτες ημών, και εμείς ενέγγιση μας εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από το πονηρού. Ότι σου εστιν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νικιαί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και ειν και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσαμε το Βασιλείο ημών Θεό. Δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσαμε Χριστό το Βασιλείο ημών Θεό. Δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσαμε αυτό Χριστό το Βασιλείο και Θεό ημών. Επακούσε σου, Κύριε, ημέρα θλίψεως, υπερασπίσε σου το όνομα του Θεού Ιακώβ. Εξαποστήλες η βοήθειαν εξ Αγίου και εξ Υιών αντιλαβητός σου. Ληστή πάση θυσία σου και το ολοκαύτωμά σου θυανάτω. Λόγισε, Κύριος, κατά την καρδία σου και πάσαν τη βολή σου πληρώσε. Αγαλιαστόμεθα την Κύριο σου και εν όνομα του Κυρίου Θεού ημών μεγαλύτεριστόμεθα. Κύριος Κύριος πάντα τα αιτήματά σου, γέννο και αστυχίες των Χριστών αυτού. Επακούσε διάκρες του ουρανού αγιώθη ο δυναστείες και της δεξιάς αυτού, που και να μας υπευθυνήσει την ονομαστική του Θεόν ημών και καλεσόμεθα. Αυτοί συνεπορήθησαν και έρεσαν, ήλιαν ευθύνη και αεροσόφινες. Κύριε, στόσον τον βασιλέα και πάψον ημών, ενίαν ημέρα που κάθεσαν πάσες. Κύριε, δυνάμισε φραγίσε το βασιλείς, και επί τους Ιούς το κατεβάσετε σπόδρα. Με την κοινία της καρδίας ασκεύοντας αυτό, και την θέληση των κυλαίων αυτού και στερήσας αυτό. Ότι προέφταζας αυτόν εν ευλογίες Χριστότητος, έτσι κατά την κεφαλήνα του στέφανον εκ του Κυρίου. Ζωή της αδόξη και έρωτας αυτό μακρότητα ημερών εις αιώνα αιώνων. Μεγάλη δόξα του Σωτήρ, δόξαν και μεγαλοπρέπεια με τη χρήση επ' αυτό. Ότι
το εις αυτό ευλογία εις αιώνα αιώνα, ευκαλείς αυτόν εν χαράντα του προσώπου, ως ο βασιλεύς αρχής και επικλείων, και ευελέγησης του γης τα λεπτή, ελευθερικής του πάσης της ευθύσης, η δεξιά σου πάντα σου ζητούντας σε, ότι ζήσεις από το κλίβανο πυρός, εις καιρό του προσώπου σου. Κύριος ενώγει αυτούς συντάξια τους, και καταπάγεται αυτούς κύριους, των καρπών αυτών από της γης απολύτως, και το στέρμα αυτών από ιών ανθρώπων. Ότι έφυγαν εις έγραψα διαλογήσαν το δουλάς, ελληνίδιν απευθύνες, ότι ζήσεις αυτούς νόμους, έντες το λυπής σου ετοιμάσεις το πρόσωπον αυτό, Χριστός, τη Κύριε τη δυνάμει σου, άσχον και ψάλλοντα την αστεία σου. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι και νυν και ίν και στον αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Θεός ελέησον ημάς, Κύριε ελάψε της αμαρτίας ημών, Δέσποτας η χώρας της ονομίας ημίν, Άγιε επίσης και Κύριε της απευθυνίας ημών, ένα και του ονόματός σου, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι και νυν και ίν και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, έρθατε η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των εκφύωσιων ως ημείς σήμερον και άφεση μη τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίαμε τους οφειλέτες ημών, και εμείς ενέγγις ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστιν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Σώσον Κύριε τον λαό σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Νίκας τη βασιλεύσης κατά βαρβάρων των ούμενων και των φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Ο υψωτής του σταυρό επουσίως και επωνύμος σου και εν η πολιτεία του συκτηρμούς σου δωρίσε, Χριστέ ο Θεός, έφρανον εν τη δυνάμει σου τους πιστούς βασιλείς ημών, νίκας χορηγών αυτής κατά των πολεμίων, τη συμμαχίαν όχι εν τη συν, όπλων ειρήνης αίδη των τρόπεων, και νυν και αήν και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Προστασία φοβερά και ακατέσχυτα, μη παρήδης αγαθή της εσκεσίας ημών, πανήμητε Θεοτόκε. Στήριξη των Ορθοδόξων πολιτεία, σώζε ους εκέρευσαν βασιλεία και χορήγει αυτής ουρανόθεν την νίκη, διότι έτεκε στο Θεόν μόνοι ευλογημένοι. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μηγαριό σου, δεομεθά σου υπάκουσον και ελέησον. Έτε δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Έτε δεόμεθα υπέρ των αρχιεπισκόπου ημών Αλεξίων και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητων. Ο τερήμων και φιλάνθρωπος, Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξα να πρέπαμε το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νίκη αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εν ονόματι Κυρίου ευλόγησον Πάτερ. Δόξα τη Αγία και Οσίου και Ζωπιού και Αδιαιρέτω Τριάδη, πάντοτε νίκη αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα εν υψίστης Θεό και πηγής ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκίας. Δόξα εν υψίστης Θεό και πηγής ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία. Δόξα εν υψίστης Θεό και πηγής ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία. Κύριε, τα χείλη μου ανοίξεις και το στόμα μου ανακαινεί την ένεσή σου. Κύριε, τα χείλη μου ανοίξεις και το στόμα μου ανακαινεί την ένεσή σου. Κύριε, τι επιθύμησαν οι θλίβοντες μου, πολλοί επανίστανε επ' εμέ, πολλοί λέγουσι η ψυχή μου, ουκ έσυ σωτηρία αυτόν το Θεό αυτού. Σύ δε, Κύριε, αντιλήπτον μου, ή δόξα μου και υψών την κεφαλή μου.
Φωνή μου προς Κύριον και έκασα και επίκουσε εξ όρους Αγίου αυτού. Εγώ εκοιμήθην και ύπνωσα, εξηγιάχθην ότι Κύριος εντρίψεται. Ου φοβηθήσομαι από μυριάδων λαού των κύκλων συνετριπτηθέντων. Ανάστα Κύριε σώσον με ο Θεός μου, ότι Συ επέταξες πάντα στους εκτρέποντας με ματέως, ποδώντας αμαρτωλών συνέτριψας. Του Κυρίου σωτηρία εκ των λαών και η ευλογία του. Εγώ εκοιμήθη και ύπνωσα, εξηγιάχθην ότι Κύριος εντρίψεται. Κύριε, μη το θυμό σου λέξεις, δε την οργή σου παιδεύσουμε, ότι τα βέλη σου εν υπάγησεν μη, εν υπεστήριξα σε επιμένεις Κύριε σου, ουκ αστυνίας εν της αρκή μου, από προσώπου της οργής σου. Ουκ αστηρίνη εν της οστέλη μου, από προσώπου των αμαρτιών μου, ότι η ανομία μου επιρρήσιν την κεφαλή μου, σε φορτίον βαρύ, επανήτη με με. Προσώπησαν, εσάψαν μόνο πες μου από προσώπου της αφροσύνης σου, αφροσύνη μου. Εταλαιπώρησαν και κατεκάθουν ως τέλος όλη η μέρα, σκυδροπάζανε πολεμών. Ότι εψώμοι επλήθησαν επρεγμάτων και ουκ αστυνίασαν της αρκή μου. Εκαπόθην και ταπεινώθην νέος φόδρα, οριόμην από στεναγμού της καρδιάς μου. Κύριε, εναντίον σου πάσα η επιθυμία μου και ο στεναγμός από σου ουκ απεκρύβει. Η καρδία μου ταράχτη, καταλειπέμει η ισχύς μου και το φως των οφθαλμών μου, και αυτό ουκ έστειμεται μου. Οι φίλοι μου και πλησίω μου εξεναντίας μου ήγησαν και έστησαν, και οι έγκυστά μου και μακρόθεν έστησαν. Και εξεβιάζονται οι λειτούντες στην ψυχή μου και ζητούντες στα κακά μου ελάχιστη σωματεότητας και δολιότητας όλη την ημέρα να μελέτησαν. Εγώ δε ως ύποφος ουκ ήκουαν και ως άλογος ουκ ανοίγω το στόμα αυτού. Και γενόμενος οι άνθρωπος ουκ ακούαν και ουκ έκανε το στόμα και αυτού ελεγμούς. Και ότι επί Συ, Κύριε, έλπισα Συ εις ακούσεις, Κύριε ο Θεός μου. Ότι είπον μήποτε επιχαρώσιμοι οι εχθροί μου και εν το σαλευτήν επόδας μου εμεγαλοριμόνησαν. Ότι εγώ εις μάστιγαν έτοιμος και άγγελόν μου ενώπιόν μου διαφατός. Ότι την ανομία μου εγώ άγγελο και με ρημνήσω υπέρ της αμαρτίας μου. Είδε εχθροί μου σώζει και κρατέονται υπέρ εμέ και πληθύρισαν οι μισούντες με αδίκως. Ή ανταποδόσεις μη κατά κακά απεί αγαθών εν διαβαλών επί καταδίκων δικαιοσύνης. Μη εγκαταλείπεις με, Κύριε ο Θεός μου, μη αποστείς από μου, πρόσχεσαι στη βοηθειά μου, Κύριε της σωτηρίας μου. Μη εγκαταλείπεις με, Κύριε ο Θεός μου, και μη υποστείς από μου, αποστείς από μου, πρόσχεσαι στη βοηθειά μου, Κύριε της σωτηρίας μου. Ο Θεός μου προσεωτρίζω, εδίψωσε την πληγή μου, πως απλώς η σάξ μου, εν γη και αβάτω και ανίδω. Ούτως δε αγιόφθηση και η δίνει τη δύναμή σου και τη δόξα σου. Ότι κρίσω το αλαιό σου υπερζώας, τα χείλη μου επανέσωσης. Ούτως ευλογήσωσε τη ζωή μου, εν το όνομα του Ιησού αρώντας χείλες μου. Ως εξ θέατος και ποιότητος επληστεί η ψυχή μου και χείλη αγκαλιάστο ενέστη το στόμα μου. Ή εν μόνησός σου επί τη στομνή μου, εν της όρθης εμελέτωνης σε, ότι γεννήθη βοηθός μου και εν τη σκεύη το περίοδο σου αγαλιάσομαι. Εκολύθη η ψυχή μου πίσω σου, εμού αντελάβω το δεξιά σου. Αυτοί δε εις μάθην ζήτησαν την ψυχή μου, εσυλεύσαν το εις τα σκατόντα της γης, παραδοτήσονται ισχύρα τροφέας μερίδες, αλλοπέχουν έσονται. Οι δε βασιλείς εφραντίζεται εν το Θεό, επανεθύσετε πάσο ομοίων εν αυτό, ότι είναι φράγη στόμα λαλού τον άδικα. Εν της ότης αμελέτωνης εσέ, ότι γεννήθη βοηθός μου και τη σκέπτο περίοδο του αγαλιάσου μου. Εκολύθη η ψυχή μου πίσω σου, εμού αντελάβω τα δεξιά σου. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι και νύν και αΐ και σε αιώνα στον αιώνα να μην. Αλληλούια, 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 δόξα στους Θεός. Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι και νύν και αΐ και σε αιώνα στον αιώνα να μην. Κύριε ο Θεός της σωτηρίας μου, ημέρα σε κέφραξα και ανοιχτή εναντίον σου. Εισερθέτω ενώπιον σου η προσευχή μου, κλείνω τον νου σου, το ου σου, η φιδένσή μου. Ότι επίστη κακό η ψυχή μου και η ζωή μου, το άδει ήκουσε. Προσελογίστη μετά των κατεβολών εις λάκων, γεννήθηνος άνθρωπος αβοήθητος, εν νεκρής ελεύθερος. Όσοι τραυματίες κατέπτοντες εν τάφο, ο νου και μνήστης έτη και αυτοί εξηρός μου εφώστησαν. Έθετο με Ελλάδο κατωτάτρο εν σκοτεινής και εν σκιά θανάτου. Επεμέ αστηρίχτη δημόσου και πάντα στον μητρορισμού μου επίγαρης επεμέ. Εμάκρυνας του γνωστούς μου, απεμού έθετο μου φτάνημα αυτής. Παρεδόθην και ούκ ξεπορευόμενοι οφθαλμοί μου ειστένησαν
από φτωχίες. Εκέτραξα προς Κύριον την ημέρα, ή επέτασα προς τα σχέδια μου. Μη της νεκρής ποιήσεις θαυμάσια, οι ιατροί αναστήσονται και εξομολογήσονται εσύ. Μη ειδίκεστε εν τάφα το ελαιό σου και την αλήθειά σου εν διαπολία. Μη προστήσετε εν τη σκότητα θαυμάσια σου και η δικαιοσύνη σου εν γη επιλεκτισμένη. Καγώ προς Κύριε και έκραξα και το πρωί του ψυχή μου προφτάσισε. Είναι τι, Κύριε, από την ψυχή μου αποστρέψει το πρόσωπό σου μου, το εγώ σημείο εγώ και εν κόψη νόματός μου εξωθείς δε, εταπεινώθην και εξεκρώνει. Επεμέντη ήρθαν λογιά σου, οι φουκαρισμοί σου μεταραξένοι. Εφήγωσά με ουσί είδωρο όλη την ημέρα, περιέσχω με άμα. Εμάκρυνας επ' εμού φίλων και πλησίων και τους γνωστούς μου από ταλαιπωρίες. Κύριε ο Θεός της σωτηρίας μου, ημέρα σε κέρπασα και νυχτή εναντίον σου. Είσαι θέτω ενώπιον σου, ψυχή μου, πλέον το όσφι στη θέση μου. Ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριο και πάντα τα εδώς μου το όνομα του Άγιου αυτού. Ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριο και μη επιρρεθάνω πάσα στις ανταποδόσεις αυτού. Τον ευλασέβατε πάντα τις ανομίες μου και ιώμενον πάσα στα ασυνόσιων σου. Τον λυτρούμενον ευθοράς ζωή σου και στεφανούντα τον ενθιελέη και εκτιμή σου. Τον διπλώντα εν αγαθή στην επιθυμία σου, ανακαινιστήστε ως αρετού νεότη σου. Ποιόν αλεμοσύνα στο Κύριο και χτήμα πάση της αντικουμένης. Εγνώρισε τα σοδούς αυτού το Μωυσή και Ιησού Ισραήλ τα θελήματα αυτού. Ικτήρμον και λαίμον ο Κύριος μακρόθυμος και πολυέλεος, που εις τέλος οδηγήστε ουδέ εις τον αιώνα μηνύει. Που κατά τα συνομίας ημών επίησε ημίν, ουδέ κατά της αμαρτίας ημών ανταπέδοχε ημίν. Ότι κατά ύμνος του ουρανού και της γης κρατέωσε Κύριος το έλεος αυτού από τους φοβουμένους αυτών. Καθώς τον απέφουσε ανατολή αποδισμών, εμάκρυνε αφημών τα σανομίας ημών. Καθώς οι κτήροι πατρές Ιούς κτήρισαν Κύριος φοβουμένους αυτών, ότι αυτός έγνω το πλάσμα ημών ευνίστη ότι χούς έσμεν. Άνθρωπος του γη χόρτος σε ημέρα αυτού, ουσί άντος του αγρού τους εξανθήσει, ότι πνεύμα δίθεν αυτό, και ούχ υπάρξει και ούχ επεγνώθητε εν τον τόπο αυτού, το δε έλος του Κυρίου από τους αιώνες των αιώνων τους φοβουμένους αυτών. Και η δικαιοσύνη αυτού επί ίσιμων της φυλάς τη διαθήκη αυτού και μεμνημένης των εντολών αυτού του ποιήσει αυτάς. Κύριος εν το ουρανό ετοίμος το θρόνο αυτού και η βασιλεία αυτού πάντων δεσπόζει. Ευλογείτε τον Κύριο πάντες οι άγγελοι αυτού, δυνατή ισχύ του όλες των λόγων αυτού και εκόνται η φωνή των λόγων αυτού. Ευλογείτε τον Κύριο πάντες οι άγγελοι αυτού, δυνατή ισχύ του όλες των λόγων αυτού και κόσε το φωνή των λόγων αυτού. Ευλογείτε τον Κύριο πάσε δυνάμεις αυτού, λειτουργία αυτού, επιόντες το θέλημα αυτού. Ευλογείτε τον Κύριο πάντα τα έργα αυτού, εν παντή τόπο της δεσποτείας αυτού ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριο. Εν παντή τόπο της δεσποτείας αυτού ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριο. Κύριε, εις άκουσον της προσευχής μου, ενώτισε τη δέησή μου εν τη αληθεία σου, εις άκουσον μου εν τη δικαιοσύνη σου. Και μη εισέλθεις εις πίση μετά του δούλου σου, ότι ούτε δικαιωθήσετε ενώπιό σου πάσο. Ότι κατεδίωξε με ακρός την ψυχή μου, μεταπίνησε τη ζήνη τη ζωή μου. Εκάτησέ με σκοτεινές ως νεκρούς αιώνους και εκκυλίασεν επί με το πνεύμα μου εν εμέ ταράκτη η καρδία μου. Εμνίστη ημερών αρχαίων εμελέτησαν πάση της έργης σου, εν πίσταση των χειρών σου εμελέθουν. Τι επέτασα προς τα σκύρας μου, η ψυχή μου όσοι άνδρωσοι. Ταχύς αποστρώμε, Κύριε, εξέλιξε το πνεύμα μου, μη αποστρέψει το πρόσωπό σου απ' εμού και με οθήσομε της κατεβαίνουσης λάθου μου. Αποστρώμε επίσης το πρωί του ελέου σου ότι επισήλβησα. Γνώρισόμε, Κύριε, οδόν εν τι πορεύουμε, ότι προσέ είδα την πληγή μου. Εξελούμε εκ των εχθρών μου, Κύριε, προσέ κατεύθυγον διδαξόμε, του ποιεί το θέλημά σου, ότι εσύ ο Θεός μου. Το πνεύμα στο αγαθό οδηγήσει με υγεία ευθεία εμένα και το όνομα σου, Κύριε, ζήσιμε. Εν τη δικαιοσύνη σου εξάψεις, εκρύψω στην ψυχή μου και εν το ελέη σου εξολοθρέψεις τους εχθρούς μου και απολύς πάντα τους τρίβοντας την ψυχή μου ότι εγώ δούλος σου είμαι. Εισάκουσό με, Κύριε, τη δικαιοσύνη σου και μη εισέλθεις κρίση μετά το δούλο σου. Εισάκουσό με, Κύριε, τη δικαιοσύνη σου και μη εισέλθεις κρίση μετά το δούλο σου. Το πνεύμα σου του αγαθό οδηγήσει με υγεία ευθεία. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νύν και αΐν και ψιώνα στον αιώνα αμήν. Αλληλούια, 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 δόξα σου Θεός.
Αλληλούια, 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 δόξα σε Θεός. Αλληλούια, αλληλούια, δόξα σε ο Θεός. Η ελπίσιμον Κύριε δόξα σε. Την ειρήνη του Κυρίου δεηθούμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθούμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ της ειρήνης του σήματος κόσμης σταθείας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθούμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ του Αγίου οίκου τούτου και των μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού αισιότων εν αυτού του Κυρίου δεηθούμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Αλεξίου, του Τιμίου Πρεσβυτερίου, της εν Χριστώ διακονίας, παντός του πλήρου και του λαού, του Κυρίου δεηθούμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ του ετσέπους ημών έθνος, πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό, και του καταξηρών θάλασσαν και αέραν, φιλο Χριστού ημών στρατού, του Κυρίου δεηθούμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ της πόλεως και γνωρίας ταύτης, πάσης πόλεως και χώρας, και των πιστικών των εναυτές, του Κυρίου δεηθούμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ ευκρασίας αέρων, εφορίας των καρπών της γης, και χειρών ειρηνικών, του Κυρίου δεηθούμε. Κύριε ελέησον. Υπερπλεώνω, οδηγορούντων νοσών των κανόν των εκμαλώτων και της σωτηρίας αυτών, του Κυρίου δεηθούμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ του εστιλήμος από πόσης θλίψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης, του Κυρίου δεηθούμε. Κύριε ελέησον. Αδυνατούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της συγχωρητή. Κύριε ελέησον. Της Παναγίας Αγράμμου υπερευλογημένης, εν δόξα της Χριστός Θεοτόκου, και Άη Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, για αυτούς και αλλήλους, και πάσα τη ζωή ημών. Χριστό το Θεό, παραθόμεθα. Κύριε. Ότι πρέπει η πάσα δόξα, τιμή και προσκύνησης το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νικαιαή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εκνικτός ορθρίσει το πνεύμα μου προς Θεό Θεός, διότι φως τα προστάγματά σου επί της γης. Αλληλούια. Αλληλούια.
Κύριος λείψετε λαόν απέδευτον, και ρηπτήρτους υπεραντίους έθετε. Πρεσβείες της Περαγίας Θεοτόκου,
Έτσι και την ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Αδειάτους όσων ελέησον, και διαφύλαξον ημάς ο Θεός, εσύ χάρητη. Της Παναγίας Ακράδου υπερευλογημένης, εν δόξου δεσποινής ημών Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρίας, με τα πάντα του Αγίου αμνημονεύσαντες, και αυτούς και αλλήλους, και πάσαν τη ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Ότι σαν το κράτος, Ιησού εστιν η βασιλεία, και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νικαιάει και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Τον υφίον αδελφοί αγαπήσομαι, τας λαμπάδας σε αυτόν ευτρεφήσομεν, εν αρέτες εκλάμποντες και πίστη ορθή, ύγναος εφρόνιμη του Κυρίου παρθένη, έτοιμοι εισέρθομεν συν αυτό εις τους γάμους, ο γαρνηφίος δωρώνος Θεός, πάση παρέχει τον αυτάρτον στέφανον. Βουλευτήριον σωτήρ, παρανομίας κατά σου, ιερείς και γραμματείς, φθονοαθρίσαντες δεινός, εις προδοσίαν ενήνησαν τον Ιούδα, όθεν ανεδός εξεπορεύετο, ελάλη κατά σου της παρανόμης λαή, τίμη φύση παρέχεται, καγώ ημίν αυτόν παραδώσω, ισχυράς ημών της κατακρίσεως τούτου, ρίσε Κύριε τας ψυχάς ημών. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Ο Ιούδας τη γνώμη φυλακηρή, κατά του διδασκάλου οδυσμένης, κηρύττε βουλεύεται, μελετά την παράδοση του φωτός εκπίπτει το σκότος δεχόμενος, συμφωνεί την πράση πολίτων ατίμητων, όθεν και ακόμη να μη βίνον περέδρα, ευρίσκει ο άθλιος και πόδινον θάνατον, της αυτού ημάς λύτρωσε μερίδος Χριστέ ο Θεός, των πτεσμάτων αφεσυντορούμενος, της εορτάζους υπότο το άγναντον βάθος σου, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Ο Ιούδας τη γνώμη φυλακηρή, κατά του διδασκάλου οδυσμένης, κηρύττε βουλεύεται, μελετά την παράδοση του φωτός εκπίπτει το σκότος δεχόμενος, συμφωνεί την πράση πολίτων ατίμητων,
της αυτού ημάς βήτρος εμερίδος, Χριστέ ο Θεός, των πτεσμάτων άφεσιν δωρούμενος, της εορτάζους υπόθους, το άκραντον πάθος σου. Κύριον των Θεών ημών οικετεύσομεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ορθία, ορθία, ακούσομεν το Αγίο Ευαγγελίο, ειρήνη πάση. Και το πνεύματί σου. Εκ το κατά Ματθαίον, Αγίο Ευαγγελίο των άγνωσμα, πρόσχομεν. Το καιρό εκείνο, συμβούλιον έλαβαν οι Φαρισαίοι κατά το Ιησούν, όπως αυτόν παγιδεύσος είναι λόγο, και αποστέλωσιν αυτό τους μαθητάς αυτών μετά των ηρωδεμών λέγοντες, διδάσκαλε, είδαμεν ότι αληθίσει και την οδόν του Θεού εν αλήθεια διδάσκεις, και ου με εσύ παρά περίοδενός ούγαρ βλέπεις εις πρόσωπον ανθρώπων, είπε ον ημίν, τι σιδόκι, έξεστε δούνε κίνσον Κέσαρι Ιού. Γνούς δε ο Ιησούς την πονηρίαν αυτόν είπε, τι με πειράζετε, υποκριτέ, επεδείξατε με το νόμισμα του κινσού. Ιδέ προσύνεγγεν αυτό δινάρι και λέγε αυτής, τίνος η εικόνα αυτή, και η επιγραφή, λέγουσιν αυτό, Κέσαρος. Τότε λέγει αυτής, αποδότε ούν το Κέσαρος, Κεσάρι και τα του Θεού το Θεό. Και ακούσαντες εθάμασαν και αφέντες αυτόν απήλθον. Εν εκείνη τη ημέρα προσήλθον αυτό Σαδουκαίοι, οι λέγοντες μη είναι Ανάσταση, και πυρώτησαν αυτόν λέγοντες, διδάσκαλε, Μωσής είπεν, εάν της αποθάνει μη έχουν τέκνα, επιγραμμεύσει ο αδελφός αυτού τη γυναίκα αυτού και αναστήσει σπέρμα το αδελφό αυτού. Ήσαν δε παροιμών 7 αδελφοί, και ο πρώτος γαμίσας ετελεύτησε και μη έχω σπέρμα αφήκε την γυναίκα αυτού, το αδελφό αυτού. Ομοίως και ο δεύτερος και ο τρίτος, έως τον 7. Ύστερον δε πάντων απέθανε και η γυνή. Εν τι ουν τη Αναστάση, τίνος τον 7 εστί γυνή. Πάντες γαρέσκουν αυτοί. Αποκριθείς δε ο Ιησούς είπεν αυτής. Πλάνωστε, μη δόντες τας γραφάς, μη δε την δύναμη του Θεού. Έγκαν, τη Αναστάση ούτε εγαμούσιν ούτε εγαμίζονται, αλλώς άγγελοι του Θεού εν ουρανό. Εσύ, περί δε της Αναστάσεως των νεκρών, ούκαν έγνωτε το ρηθέν ημίν υπό του Θεού λέγοντος, εγώ είμαι ο Θεός Αβραάμ και ο Θεός Ισάκ και ο Θεός Ιακώβ. Ούκ έστειν ο Θεός, Θεός νεκρών, αλλά ζώντων. Και ακούσαντες οι όχλοι εκεκλείσοντο επί τη διδαχή αυτού. Οι δε Φαρισαίοι, ακούσαντες ότι εφήμωσε τους Σαδουκαίους, συνήχθησαν επί το αυτό και επιρώτησε εις εξ αυτών νομικός πειράζουν αυτόν και λέγουν, διδάσκαλε, ποια εντολή μεγάλη εν τον νόμο, ο δε Ιησούς είπεν αυτό, αγαπήσεις Κύριον τον Θεό σου εν όλη την καρδία σου και εν όλη την ψυχή σου και εν όλη τη διανία σου. Αυτή εστι πρώτη και μεγάλη εντολή. Δευτέρα δε ομοία αυτή, αγαπήσεις τον πλησίο σου ως εαυτόν. Εν ταύτες τις δυσίν εντολές, ο όλος σου νόμος και οι προφήτη κρέμανον. Συνηγμένον δε των Φαρισαίων, επιρώτησεν αυτούς ο Ιησούς λέγον, τι μην δόκει περί του Χριστού, τίνος Υιός έστι, λέγουσιν αυτό του Δαβίδ. Λέγε αυτής, πόσουν Δαβίδ εν πνεύματι
Κύριον αυτόν καλή λέγον, είπεν ο Κύριος το Κυρίον μου, κάθου εκ δεξιών μου, έως άνθω τους εχθρούς σου, υποπόδιον των ποδών σου. Ιούν Δαβίδ καλή αυτόν Κύριον, πώς Υιός αυτού εστί, και οδείς εδύνατο αυτό αποκριθήνε λόγο, ουδέ ετόλμησε της απ' εκείνης της ημέρας επιρωτήσει αυτόν ουκέτη. Τότε ο Ιησούς ελάλησε τις όχλης και τις μαθητές αυτού λέγουν, επί της Μωυσέως καθέδρας εκάθισαν οι γραμματείς και οι Φαρισαίοι, πάντα ουν όσα ύποσιν ημίν τηρείτε και ποιείτε, κατά δε τα έργα αυτών μη ποιείτε, λέγου σιγά και ου ποιούσι, δεσμεύσου σιγά φορτία βαρέα και δυσβάστακτα και επιθύασιν επί τους ώμους των ανθρώπων, το δε δάκτυλο αυτών ου θέλουσι κινήσει αυτά. Πάντα δε τα έργα αυτών ποιούσι προς το θεαθήνε της ανθρώπης. Πλατείνουσι γάρ τα φυλακτήρια αυτών και μεγαλύνουσι τα κράσπεδα των ηματίων αυτών. Φιλούσιτε την πρωτοκλησίαν εν τις δείπνες και την πρωτοκαθεδρίες, εν τις συναγωγές και τους ασπασμούς, εν τις αγορές και καλείστε υπό των ανθρώπων ραβί. Εμείς δε μη κληθείτε ραβί. Εις γάρ Υιόν εστί ο διδάσκαλος ο Χριστός. Πάντες δε εμείς αδελφοί εστε. Και πατέρα μη καλέστε ημών επί της γης. Εις γάρ έστιν ο πατήρ ημών, ο εν της ουρανής. Μη δε κληθήσετε καθηγητέ. Εις γάρ έστιν ημών ο καθηγητής ο Χριστός. Ο δε μίζων ημών έστιν ημών διάκονος. Ως της θεόψη η αυτόν ταπεινωθήσετε και ως της ταπεινώσει η αυτόν υψωθήσετε. Ουέ μην γραμματείς και Φαρισαίοι υποκριτέ, ότι κατέστητε τα οικίας των χειρών και προσφάσει μακρά προσευχόμενοι δια τούτο λείψεστε περισσότερον κρίμα. Ουέ δε εμείς γραμματείς και Φαρισαίοι υποκριτέ, ότι κλείτε τη βασιλεία των ουρανών έμπροσθεν των ανθρώπων. Εμείς γα ουκ εισέρχεστε ουδέ τους εισερχομένους αφήντε εισερθήν. Ουέ ημίν γραμματείς και Φαρισαίοι υποκριτέ, ότι περιάγετε την θάλασσα και την ξηρά. Ποιήσε ένα προσήλυντον και όταν γέννητε ποιείτε αυτόν ιών γέννης διπλότερον ημών. Ουέ ημίν οδηγεί τυφλοί, οι λέγοντες ως ανομώσει εν το ναό ουδέν έστι, ως δε ανομώσει εν το Χριστό του ναού οφείλει. Μωροί και τυφλοί, τις γαρμίζον έστιν ο Χριστός ή ο ναός που αγιάζουν τον Χριστό. Και ως ανομώσει εν το θυσιαστηρίο ουδέν έστι, ως δε ανομώσει εν το δώρο το επάνω αυτού οφείλει. Μωροί και τυφλοί, τι γαρμίζουν το δώρον ή το θυσιαστήριο, το αγιάζουν το δώρον. Οούν ομόσας εν το θυσιαστηρίο ομνύει εν αυτό και εν πάση της επάνω αυτού. Και ο ομόσας εν το ναό ομνύει εν αυτό και εν το κατοικούνται αυτόν και ο ομόσας εν το ουρανό ομνύει εν το θρόνο του Θεού και εν το καθημένο επάνω αυτού. Ουέ ημί, γραμματείς και Φαρισαίοι, υποκριτέ, ότι αποδεκατούνται το ιδίωσμον και το άνηθον και το κείμενον και αφήκατε τα βαρύτερα του νόμου, την κρίση και το έλεον και την πίστη. Ταύτατε ήδη ποιήσε κακή να μην αφήνετε. Οδηγεί τυφλοί, οι δηληλίζοντες τον κόνοπα την δεκάμιλον καταπίνοντες. Ουέ ημίν γραμματείς και Φαρισαίοι υποκριτέ, ότι καθαρίζετε το έξωθεν του ποτηρίου και της παροξίδος έσωθεν δε γέμουσιν
εξαρπαγής και αδικίας. Φαρισαίοι τυφλέ, καθάρισον πρώτον το εντός του ποτηρίου και της παροξίδος, ή να γέννηται και το εκτός αυτών καθαρών. Ουέ ημίν γραμματές και φαρισαίοι υποκριτέ, ότι παρομοιάζεται τάφης και κονιαμένης ήτινες έξωθεν με φαίνονται ωραίοι, έσωθεν δε γέμουσιν οστέων νεκρών και πάσης ακαθαρσίας. Ούτω και εμείς έξωθεν με φαίνεστε της ανθρώπης δίκη, έσωθεν δε μεστή, έστε υποκρίσεως και ανομίας. Ουέ ημίν γραμματείς και φαρισαίοι υποκριτέ, ότι οικοδομείτε τους τάφους των προφητών και κοσμείτε τα μνημεία των δικαίων και λέγεται «Ή ήμενετες ημέρες των πατέρων ημών, ούκαν ήμεν κοινωνία αυτών εν το αίματι των προφητών». Ώστε μαρτυρείτε για αυτούς ότι οι έστε των φωνεσάντων τους προφήτας και εμείς πληρώσατε το μέτρο των πατέρων ημών, όφης γεννήματα εχυδνών, πώς φύγετε από της κρίσεως της γιένης. Δια τούτο, ιδού, εγώ αποστείλω προς ημάς, προφήτας και σοφούς και γραμματείς, και εξ αυτών αποκτήνετε και σταυρώσετε, και εξ αυτών μαστιγώσετε εν τες συναγές ημών, και διώξετε από πόλεως εις πόλην, όπως έλθει μας πανέμα δίκαιον, εκκινούμενον επί της γης, από του αίματος Άβελ του δικαίου, έως του αίματος Ζακαρίου, Ιού Βαρακίου, ομφωνεύσατε μεταξύ του ναού και του θυσιαστηρίου. Αμήν λέγω ημίν, ότι ήξετα αυτά πάντα την γενεάν ταύτην, Ιερουσαλήμ, Ιερουσαλήμ, η αποκτένουσα τους προφήτας και λιθοβολούσα τους απεσταλμένους προς αυτήν. Όσα κι εσύ θέλησα, επί συναγαγή τα τέκνα σου, ον τρόπον επί συναγή όριστα νοσιοί αυτής υπότας περίγας, και ούκ ηθελήσατε, ειδώ αφήτε ημίν ο οίκος ημών, ερήμος λέγω γαριμήν, ου μη με είδετε απάτη, έως αν είπετε ευλογημένος ο ερχόμενος, εν ονόματι Κυρίου. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Ελέησόν με Θεός κατά το μέγαλειό σου και κατά το πλήθος των νυχτήμων σου εξάλληψον το ανώμημα μου. Επιπλέον πλύνωμεν από τις ανομίες μου και από τις αμαρτίες μου καθάρισον, ότι την ανομία μου εγώ γυμνώσκω και η αμαρτία μου ενώπιον μου εστί διαπαντός. Σήμωνο ήμαρτον και το πονηρόν ενώπιον σου επίσης, όπως αν δικαιωτήσεν τις λόγεις σου και ανικήσεν το κρίνεστέσαι. Ιδούγαρ ανομίες συνελήφθη και εν αμαρτίες εκείσισέ με η μύτη μου. Ιδούγαρ αλήθεια αγάπησα στα άρινα και τα κρύφια της σοφίας σου εδηλωσάλη. Δαδείς με ισόπος και καθαριστήσω με πληνείς με και υπερφιών αλευθερθήσουμε. Από της μη αγαλίαση και εμφροσύνη αγαλιάσονται ως θέατε ταπεινωμένα. Απόστρεψον το πρόσωπό σου από των αμαρτιών μου και πάσα στα ανομίας μου εξάλληψον. Καρδίαν καθαράν πίστον ενεμή ο Θεός και πνεύμα ευτές εγέννησον της εγκάτης μου. Μη απορρίψεις με από το προσώπου σου και το πνεύμα σου το Άγιο μη αντανέλεις απ' εμού. Απόδος με την αγαλίαση του σωτηρίου σου
και πνεύματι ηγεμονικός στήριξον. Διδάξου ο νόμους τα οδούς σου και ασεβείς επί σε επιστρέψει. Ρίσε με εξαιμάτων ο Θεός της σωτηρίας μου αγαλιάσει, τελειώσα με τη δικαιοσύνη σου. Κύριε, τα χείλη μου ανοίξεις και το στόμα μου αναγγελεί την ένεσή σου. Ότι η θέλησας θυσίαν έδωκα αν ολοκαυτώματα ου και ευδοκίσεις. Θυσία το Θεό πνεύμα συντετριμένων, καρδία συντετριμένη και ταπεινωμένη ο Θεός ουκ εξουδενός. Αγάπητον Κύριε, εν τη ευδοκία σου της Ιών και οικοδομηθεί του τα τείχη Ιερουσαλήμ. Τότε ευδοκίσει θυσία δικαιοσύνης, αναφορά και ολοκαυτώματα. Τότε ανήσουσιν επί το θυσιαστήριο σου μόσχου. Έτσι και την ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν, Και ελέησον, αδιαδοσός ελέησον, και διαφύλαξον ημάς ο Θεός, εις συγχαρητήρ. ελέησον. Της Παναγίας Αρτράδου υπερευλογημένης, εν δόξου δεσποινής ημών, Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρίας, με τα πάντα του Αγίου Εξανοσιάτους και Άγιους, και πόσα τη ζωή ημών, Χριστό το Θεό, παραθόμεθα. Συγχαρεῖ βασιλεύς της ειρήνης, και σωτήρ των ψυχών ημών, και εσύ την δόξα να πέμβομεν, το Πατρί και το Υιό, και το Άγιο Πνεύμα την οικιάη, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Την ώρα ψυχή του τέλους εννοήσασα και την εκποτήρηση οικίας δηλιάσασα, το δότες ή τάλαντων φιλοπόνους έργαστε, ταλέποροι γρηγορούσα και κράλουσα. Ημίνους η άξιο του νυφώνος του Χριστέ. Ημίνομεν έξω του νυφώνος Χριστού. Τύρα τη μισαθλία ψυχή μου, τι φαντάζει ακέρος με ύμνας αφελής, τι ασχολείς προς το ρέοντα εσχάτη ώρα έστειν επάρτη και χωρίζεστε μέλλον με την εντάφτα. Ως καιρόν και κτημένη εν άνοιψον κράζουσα. Ημάρτησον σωτήρ μου μη ακόψεις με, ως με την άκρα προσήκη, αλλά ως άσπνακος Χριστέ, κατά κτηρίωσον φόβο κράζουσα, μη μείνουσι έξω του νυμφώνος Χριστού. Μη μείνουσι έξω του νυμφώνος Χριστού. Η Αγία και Μεγάλη Τρίτη της των 10 Παρθένων παραβολής της εκ του Ιερού Ευαγγελίου μνήμα ποιούμε. Τρίτη μεγίστη Παρθένους 10 φέρει, νίκη φερούσαν αδεκάστου του δεσπότου. Αλλόν νυμφίε Χριστέ, μετά το φρονίμον ημάς συνιάριθμων Παρθένων και την εκτελήσου σύνταξον, τίμνη και ελέησον ημάς. Αμήν. Το δόγματι το τυραννικό, οι όσοι τρεις παιδες μη πεισέντες, εν τη καμίνο πληθέντες, Θεόν ομολόγου ψαλωτές, ευλογείτε τα έργα Κυρίου των Κυριών. Το δόγματι το τυραννικό, οι όσοι της Παρθένες πέλες μη πεισέντες, εν το καμίνο πληθέντες, Θεόν ομολόγων ψάλλοντας, ευλογείτε τα έργα Κυρίου των Κυριών. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι, ραθυμία αποθεν ημών, βαλόμεθα και φεδρές τες δαμπάσει, το αθανάτων υφείο Χριστό, ημί συναντήσομε, ευλογείτε βόντες τα έργα των Κυριών. Ευλογούμεν Πατέρα Υιόν και Άγιο Πνεύμα των Κυριών, ικανούς το κοινωνικό, ψυχής ημών έλεον εν της Αγίας, όπως επάθρων μητέστες καιρών, εμπορία ψάλλομεν, ευλογείτε τα έργα Κυρίου.
τον Κύριο. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Και νίκαια ή και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Το τάλαντον, όσοι προ Θεού εδέξαστε, ισοδύναμο χάριν επικουρία, και δέοντας Χριστού αυξήσατε ψάλλοντες, ευλογείτε τα έργα Κυρίου των Κύριων. Ελούμεν ευλογούμεν και προσκυνούμεν τον Κύριον, το δόγματι το τυραννικό, οι όσοι τριστέδες μη πιστέντες εν τη καμίνο πληθέντες, Θεόν ομολόγου ψάλλοντες, ευλογείτε τα έργα Κυρίου των Κύριων. Την Θεοτόκο και μητέρα του φωτός εν ύμνης τιμώντες μεγαλύνομεν. Ή των αχωρήτων Θεών, εν γαστρή χωρίσασα και χαράντο κόσμο κύσασα, σε ηνούμεν Παναγία Παρθένε. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, εις μαθητές ο αγαθός, γρηγορείτε ευθύσας, ήγα ώρα ήρθει ο Κύριος, αγνοείται από δούνε κάστος. Δόξα Σοι ο Θεός ημών, δόξα Σοι, εις μαθήτες ο αγαθός, γρηγορείτε ευθύσας, ήγαν ώρα ήρθει ο Κύριος, αγνοείται από δούνε κάστος. Και νικαιάοι και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εν τη Δευτέρα σου Χριστή, παρουσία δέσποτα, δεξής προβάτης με σύνταξον των θεσμάτων, παρηγών μου τα πλήθη. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νίκαια και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εν τη Δευτέρα σου Χριστή, παρουσία δέσποτα, δεξής προβάτης με σύνταξον των θεσμάτων, παρηγών μου τα πλήθη. Ήλον
και πάσα τη ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραδόμεθα. Ότι σε ένωσε πάσε δυνάμεις των ουρανών, και εσύ την δόξα να πέμπωση, το Πατρί και το Υιόν και το Αγίο Πνεύματι, νικαιάει και εις τους αιώνας των αιώνων.
Μη κλείσεις μη
εξανάστησον και τες θορύβες συνυπάγαγε παρθένης ως νυφώνα των ψών, όπου ήχος καθαρός εορτάζοντο και όντων απάστος Κύριε δόξα Συ. Δόξα Πατρί και Υιό, ενείτε αυτόν εν την πάρση Πάρεις ευρυθείς, ενείτε αυτόν εν την πάρεις αλλαγού, πάσα πνοή εν εσάτω τον Κύριο. ότι ψυχής ραθυμίαν εις τάξας, ουκ εκτιμένη Θείε Χριστέ, και ομένην λαμπάδαν την εξαρετών και νεάνηση ομοιόθυμορες εν καιρό της εργασίας εργομένος, τα σπλάχνα των νυχτήρμων σου μη κλείσεις μη δεσπότα, αλλά εκ την άξας μου των ζωφέρων ύπνων εξαναισθήσων και της φρονίμης συνεισάγαγε παρθένης εις νυφώνα των σών, όπου ήχος καθαρός εορταζόντων και βόντος απαύστος, Κύριε δόξα Συ. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Του κρύψαντος το τάλαντον την κατάκριση. Ακούσασα ψυχή μικρή και λόγων Θεού.
ελψής της Θεό και πηγής ειρήνη εν ανθρώπους ευδοκία. Υμνούμεν σε, ευλογούμεν σε, προσκυνούμεν σε, δοξολογούμεν σε, ευχαριστούμεν σε δια τη μεγάλη σου δόξα. Κύριε Βασιλεύ ουράνιε Θεέ Πάτερ Παντοκράτορ, Κύριε έμωνα γενέσει Ιησού Χριστέ και Άγιο Πνεύμα, Κύριε ο Θεός ο ομνός του Θεού, ο Υιός του Πατρός ο έρων την αμαρτία του κόσμου, ελέησον ημάς ο έρων τας αμαρτίας του κόσμου. Πρόσδεξε την δέηση ημών, ο καθήμενος εν δεξιά του Πατρός και ελέησον ημάς. Ότι σύ ημώνος Άγιος, σύ ημώνος Κύριος Ιησού Χριστός, εις δόξαν Θεού Πατρός. Αμήν. Κάθε κάστην ημέραν ευλογήσουσε και ενέσω το όνομά σου εις τον αιώνα και στον αιώνα του αιώνος. Κύριε, καταφυγή εγεννήτης ημίν, εν γενεά και γενεά, εγώ είπα, Κύριε, ελέησόν με, ίασε την ψυχή μου ότι ήμαρτώνσι. Κύριε, προσέ κατέφυγον, δίδαξό με του μπει το θέλημά σου, ότι εσύ ο Θεός μου, ότι παρασύ πηγή ζωής εν το φωτί σου οψόμεθα φως. Παράτηνον το έλεος σου της γινός που είσαι. Καταξίωσον, Κύριε, εν την ημέρα ταύτη, αναμαρτήτους φυλακτήνε ημάς. Ευλογητός η Κύριε ο Θεός των Πατέρων ημών, και ενετών και δεδοξασμένο το όνομά σου εις τους αιώνας. Αμήν. Γέννητο, Κύριε, του ελεός σου εφημάς, καθά περιπίσαμεν επί σε. Ευλογητός η Κύριε, δίδαξόμεν τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Δέσποτας, ηρετησόμεν τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Άγιε, φωτισόμεν τις δικαιώματές σου. Κύριε, το ελεός σου στον αιώνα, τα έργα των χειρός σου μη παρήδεις. Σύ πρέπει ένος, σύ πρέπει ύμνος, σύ δόξα πρέπει το Πατρί και το Υιό και το Υιό Πνεύματι, ειν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πληρώσαμε την εωτήμην δέησιν ημών το Κυρίο. Και ελέησον. Αδιαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της ηχάρητη. Την ημέραν πάσαν τελείαν Αγίαν ειρηνικήν και αναμάρτητον παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Κύριε ελέησον. Άγιον ειρήνης πιστών οδηγών, φύλακα των ψυχών και των σωμάτων ημών παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Συγγνώμη και άφεση των αμαρτιών και των πλημελημάτων ημών παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Και αγάπης συμφέροντες τυχές ημών και ειρήνη τον κόσμο παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσκου, Κύριε. Πάρει πατρόνο της ζωής ημών, εν ειρήνη και μετανή εκτελέσε παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσκου, Κύριε. Χριστιανά τα τέλη της ζωής ημών, ανώδυνα επέσχυντα, ειρηνικά και καλήν απολογία, την επί του φοβερού βήματος του Χριστού ετισόμεθα. Παράσκου, Κύριε. Της Παναγίας Ακράτου υπερευλογημένης εντός της Χριστός Θεοτόκος, και αι Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων ημωνεύσαντες, και αυτούς και αλλήλους, και πάσα τη ζωή ημών, Χριστό το Θεό, παραθόμεθα. Κύριε. Ότι Θεός ελέος, δικτυρμόν και φιλανθρωπίας υπάρχεις, και εσύ την δόξα να πέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Υιό Πνεύμα την οικειαή, και εις τους αιώνας των αιώνων.
τη χείρα σου την αόρατον εξαγήν κατά του Κυρίου σου, και ευλόγησον πάντα ημάς, και ή τι μάρτωνεν εκουσίους ή ακουσίους ως αγαθός και φιλάνθρωπος, Θεός συγχώρησον, δωρούμενος ημίν τα εγκόσμια και υπερκόσμια αγαθά σου. Σον γαρέστη το ελεήν και σώζειν ημάς ο Θεός ημών, και σε τη δόξα να πέμβομεν, το Πατρί και το Υιόν και το Αγίο Πνεύμα τιμήν και αΐν και εις τους αιώνας των αιώνων. Εις τους αιώνας
δούλε εις την χαράν του Κυρίου σου, αυτής αξίωσον με σωτήρ των πλανηθέντα, δια το μέγα σου ελεός. Αγαθόν το εξομολογήστε το Κυρίο και ψάλλει το όνοματί σου ύψιστε, το αναγγελεί το πρωί το ελαιό σου και την αλήθεια σου κατά νύχτα. Άγιος ο Θεός. Αμήν. Αμήν. Άγιος ο Θεός. Άγιος ο Θεός, Άγιος Χειρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος Χειρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος Χειρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι και νυν και έν και σε αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς. Κύριε ελάστε της αναρτίας ημών. Δέσποτα σηκώστε της ανομίας ημών. Άγιε επίσκεψε και ίασε τα ασθενείας ημών. Πένε και του ονόματός σου, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι και νυν και έν και σε αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, οτέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων δώσει μη σήμερον, και άφηση μη το οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμε τους οφειλέτες ημών, και εμείς ενέγγιση μας εις πειρασμόν, αλλά ρίσε ημάς από του πόνηρου. Ότι σου έστειλε η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νικαιάει και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Την ώρα του τέλους εννοήσασα και την εκκοπή της σικής δηλιάσασα, το δοθέν σιτάναν των φιλοπόνος εργάσια ταλέπορε. Γρηγορούσα και κράζωσα, φημίνομεν έξω του νυχθόνος Χριστού. Κύριε ελέησον, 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 Κύριε ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Κύριε ελέησον, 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 Κύριε ελέησον. Κύριε ελέησον, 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 Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι και νυν και έγκυ στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Την τιμιωτέρα των Χερουβίμ και δοξωτέρα να συγκρίτω στους Σεραφείμ, την αδιαφθόρος θεολόγων τεκούσαν, την όντως θεολόγων σε μεγαλύνουμε. Εν ονόματι Κυρίου ευλόγησον Πάτερ. Ο ευλογητός Χριστός ο Θεός ημών πάντοτε νικαιάει και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εκουράνι βασιλεύ, τους πιστούς βασιλείς ημών στερέωσον, την πίστην στήριξον, τα έθνη πράινον, τον κόσμο ειρήνευσον, την Αγίαν Εκκλησίαν και την πόλη ταύτην καλώς διαφύλαξον, τους προπελθόντας πατέρας και αδελφούς ημών έσκηνες δικαίων τάξου, αιωνία μνήμη αυτών. Αιωνία παράλαβε, ως αγαθός και φιλάνθρωπος. Κύριε και Δέσποτα της ζωής μου, πνεύμα αργίας, περιαργίας, τεραγίας και μηδός. Πνεύμα δε σοφροσύνης, ταπεινοφροσύνης, υπομονής και αγάπης, χάρισε με το σοδούλο. Ναι, Κύριε Βασιλεύ, δόρισε με του ουράνου τα αιματέσματα και μη κατακρίνει των αδελφών μου, ότι ευλογητός εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα Συ Χριστέ ο Θεός ημών, ελπίσιμον δόξα Συ. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι και νυν και έγκυ στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Πατέρα Άγιε ευλόγησον. Ερχόμενος ο Κύριος επί το εκούσιον πάθος διατηρημός σωτηρίαν, Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες Πανακράτου και Παναμόγιας από το Μητρό σου, δυνάμει του Τιμίου και Ζώκυρου Σταυρού, προστασίας των Τιμίων Επουρανίων δυνάμεων σωμάτων, οικεσίας του Τιμίου Ενδόξου Προφήτου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Ενδόξων και Πανεχαίων Αποστόλων, των Αγίων Ενδόξων και Καλλινίκων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών,
τον Αγίον και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήν και Άννης και Παύλους των Αγίων, ελεήσει και σώσε ημάς, ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός, διεφών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον